Τι άπειρη η έλξη που νιώθω για σένα. Μέχρι θανάτου λαγώθηκα. Η ομορφιά σου με κυκλώνει, ένθεη γίνομαι. Επί τα ίχνη της έλξης κυκλοφορώ και διαμένω. Οι αναζωπυρώσεις της ανεξέλεγκτες δεν έχουν τέλος. Είσαι το θαύμα, ακλόνητο, αναλύωτο. Φανελάκι. Έγειρε στην αγκαλιά σου και το φανελάκι σου με σχοβολούσε. Καθαρό, φρεσκοπλημμένο ρούχο. Η μυρωδιά του μου άναψε τις αισθήσεις. Και η αγάπη μας, ανθυρή, πεντακάθαρη είναι, χωρίς σκιές και ραγίσματα. Δοσμένοι ο ένας στον άλλον, τη λαμπρότητα της αγάπης μας απολαμβάνουμε. Σούρουπο. Στη συνάντηση της παρέας στο υπαίθριο μπαρ ήρθε περιποιημένη, μακιγιαρισμένη. Ήταν σούρουπο και πριν πέσει εντελώς ο ήλιος, ζήτησε από το φίλο που στεκόταν δίπλα μου να την φωτογραφίσει. Όχι τόσο επειδή τον φλέρταρε, αλλά με έναν εξωστρεφή ναρκισσισμό που εκείνη τη στιγμή διόλου δεν κρυβόταν, συνέχεια του ζητούσε να τη φωτογραφίζει, στρέφοντας με ωραιοπάθεια το κεφάλι της σε κάθε στάση, χαμογελώντας ελαφρά. Την ήξερα, όριμη στην ηλικία και με συναισθηματικά αδιέξοδα. Πλάνταζε να αρέσει, να αγαπηθεί, να ζήσει. Με συγκατάβαση έκρινα αυτό το ξέσπασμα του ναρκισσισμού της. Με συγκατάβαση για τον φόβο, την απελπισία της από τη φθορά του χρόνου. Απανθρωπιές και τραγωδίες δεν μου είναι άγνωστες. Διαπυρός και συντήρου τις έζησα. Αν με ψάξεις, θα βρεις τα βαθιά του σημάδια. Σκοτάδια, καταχνιές και θλίψεις τα κουβαλάω στις αποσκευές μου. Έχω πιστοποιητικά, συστατικές επιστολές για δοκιμασίες που άντεξα. Παίρνω λοιπόν το δικαίωμα να στραφώ και να βιώσω τα φωτεινά και τα χαρούμενα. Το συναπάντημα, το βύθισμά μου στη χαρά, που τόσο σπάνια συμβαίνει, είναι δικαίωμα και κερδισμένος χρόνος. Δεν έχω ενοχές για τις εξάρσεις της χαράς. Ήταν. Ίσως επειδή ένιωσε οικειότητα, το φιλικό γεύμα ήταν μόνο για γυναίκες, μίλησε για ό,τι νύχιο τη βασάνιζε. Αξιολύπητη ήταν η μοναξιά μου. Η χειρότερη ώρα είναι το πρωί. Η απελπισία κάνει κουμάντο. Διαχειρίζομαι το πιο σκληρό. Διαχειρίζομαι τον πόνο της μοναξιάς.